Καλημέρα σας. Την άλλη μέρα, περπάτοντας στα βουνά του Ταΐτου, στην Πελοπόννησο, θαυμάζοντας τις χιονισμένες κορυφές, είχε ένα όρεμα από τον Κύριο. Είδα τον Αντιχρίστο να καβαλάει περήφανα πάνω σε ένα άλογο που κουνούσε θριαμβευτικά ένα μεγάλο τόξο μπροστά στα έθνη του κόσμου. Ο Κύριος μου είπε ότι το τόξο του συμβολίζει μία διαθήκη, όπως η διαθήκη που έκανε ο Θεός με τον Νόη, όταν υποσχέθηκε να την πλημμυρίζει ποτέ ξανά τη γη. Ο Θεός τοποθέτησε το τόξο του, το ουρανίο τόξο του, στον ουρανό, ως συμβόλο της υποσχέσης του. Ο Κύριος έφερε στο μυαλό μου το απόσπασμα της Άγιας Γραφής, όταν φωνάζουν ειρήνη και ασφάλεια, τότε θα έρθει ξαφνικά κατάστροφη. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, αδέρφια και αδελφές μου, στον Ιησού Χριστού, ο Θεός έχρισε τον Τραμπ για μια τέτοια ώρα. Εν ώψη των προσφατών γεγονότων ή υπέρ της Ρωσίας, στάση του Τραμπ οδηγήσει την Ευρωπαϊκή Ένωση να υποστηρίξει μια μαζική αύξηση των αμυντικών δαπανών. Η Ursula von der Leyen εξήγαγε την πολιτική του Rearm Europe με στόχο να συγκεντρώσει 800 δισεκατομμύρια ευρώ. Η Γαλλία διπλασιάζει τον στρατό της και προτείνει να στείλει στρατιώτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ουκρανία ως ειρηνευτική δύναμη, δίνοντας στην Ουκρανία εγγύηση ασφάλειας ενάντια οποιοσδήποτε μελλοντικές ρωσικές εισβολές. Η Γαλλία προτείνει επίσης να χρησιμοποιήσει την πυρηνική της ικανότητα ως ομπρέλα προστασίας για ολόκληρη την Ευρώπη. Ο Τραμπ εκφοβίζει την Ουκρανία να παραχωρήσει εδάφη στη Ρωσία για ειρήνη χωρίς εγγύησης ασφάλειας. Ο Τραμπ θέλει τα ορυκτά αποθέματα της Ουκρανίας όπως και η Ρωσία και οι δύο σκοπεύουν να τεμαχίζουν την Ουκρανία όπως θα κόβεται μια τούρτα. Η γραμμάτρια της Ουκρανίας γράφει μια λέξη στα εβραϊκά γλώσσα. Αυτή η λέξη είναι αέριο. Ο Τραμπ έκοψε τη βοήθεια προς την Ασία και την Αφρική με την εγωιστική πολιτική ατζέντα του. Πρώτα η Αμερική. Θέλει να αγοράσει τη Γροιλανδία, να καταλάβει το κανάλι του Πάναμα και να μετατρέψει τον Καναδά στην 51η πολιτεία της Αμερικής. Έχει να κάνει απευθείας με την τρομοκρατική οργάνωση Χαμάς πίσω από την πλάτη του Νετανιάχου και σκοπεύει να μετατρέψει τη λωρίδα της Γάζας σε αμερικανική Ισραηλινή ριβιέρα. Έχει επιβάλει ή θα επιβάλλει σύντομα δασμούς σε πολλές χώρες.
φέρνοντας την πιθανότητα ενός εμπορικού πόλεμου, αυξήσεις των τιμών και πληθωρισμού. Η Ελλάδα δεν θα εξαρρευθεί. Όσον αφορά την Ουκρανία και τη Ρωσία, θεωρεί τον αυτό του ως ειρηνοποιό, επειδή επιθυμεί το Νόμπελ Ειρήνης. Ο Τραμπ είναι σκία και τύπος του Αντικρίστου που θα έρθει. Πώς είναι αυτό? Διαβάζουμε στην Αποκάλυψη κεφάλαιο 6. Είδα καθώς το αρνί ανοίξει την πρώτη από τις 7 σφραγίδες. Κοίταξα και εκεί μπροστά μου ήταν ένα άσπρο άλογο. Ακριβώς που είδα εγώ στα βουνά εδώ στο Πελοπόννησο. Ένα άσπρο άλογο. Ο καβαλάρης κράτουσε ένα τόξο και του δόθηκε ένα στέμμα και βγήκε ως κατακτήτης που έδινε την κατακτήση. Ακριβώς πως τον είδα εγώ στα βουνά την άλλη μέρα. Αυτή δεν είναι μια εικόνα του Ιησού όμως, καθώς αυτός είναι που ανοίγει τις σφραγίδες. Έτσι, αυτός είναι τον Αντικρίστος, δεν είναι Ιησού Χριστού, σαν θεωρούν πολλοί άνθρωποι. Είναι μία εικόνα από τον Αντικρίστο. Αυτή είναι μία εικόνα του Αντικρίστου που θα έρθει ως ειρηνοποιός. Θα έρθει ως ειρηνοποιός. Σαν ο πρόεδρος Τραμπ. Κρατάει ένα τόξο σύμβολο μιας διαθήκης. Το άλογο του είναι λευκό, το χρώμα της ειρήνης και της δικαιοσύνης. Είναι πάνω σε ένα άλογο που πάντα απεικονίζει την κρίση. Όμοιος, ο Τραμπ εκφοβίζει τα έθνη για ειρήνη και το υπτοεί οικονομικά και μέσω ειρηνευτικών συμφωνίων. Ισχυρίζεται ότι ενεργεί δικαία, καθώς η Εκκλησία της Αμερικής ως επιτοπλιστών τον υποστηρίζει. Ο Τραμπ είναι ο πρόεδρος του κόσμου. Χαίρε ο βασιλιάς Τραμπ. Αλλά ο Θεός τον χρησιμοποιεί. Ο Θεός μπορεί να χρησιμοποιήσει ακόμα και αδικούς ανθρώπους για να εκτελέσει το κυριαρχό θέλημα του. Όπως χρησιμοποίησε τον βασιλιά Ναβουχοδονόσορ. Αλλά ακριβώς όπως ο Ναβουχοδονόσορ, το δέντρο μπορεί να κοπεί όταν, όπως η κέδρη του Λιβανού, γίνει πολύ αγέροχος και περήφανος. Ομοίως, τόσο με τον Τραμπ όσο και με τον Πούτιν. Όταν οι παγκόσμιοι ηγέτες φούσκωνουν από υπερηφανία και αποτύχανουν να δώσουν δόξα στον Θεό, το τσεκούρι του θα τοποθετηθεί στη ρίζα του δέντρου τους και θα κοπούν χωρίς κανένας να τους βοηθήσει.
Αγαπητοί μου φίλοι, λοιπόν, με το κυριαρχό θέλημα του Θεού, η σκηνή ετοιμάζεται για να έρθει ο Αντιχρίστος. Ο κόσμος είναι πλέον ένα πολύ πιο επικίνδυνο μέρος. Μπορεί σύντομα να φωνάζουν ειρήνη και ασφάλεια, ειρήνη και ασφάλεια. Αλλά τότε θα έρθει ξαφνικά καταστροφή. Γιατί αυτή η ειρήνη και ασφάλεια είναι φτιαγμένη από τον άνθρωπο και όχι από τον Θεό. Οτιδήποτε φτιάξει ο άνθρωπος δεν θα διαρκήσει ποτέ. Στο Θεό να είναι όλη η δόξα. Αμήν.